Γεια σας φίλες και φίλοι. Μια και πλησιάζει καθαρά Δευτέρα, θα φτιάξουμε και μία λαγάνα. Λαγάνα σας έχω φτιάξει και παλαιότερα και την τιμήσατε δεόντως. Αν θέλετε να βρείτε τη συνταγή, πατήστε εδώ. Σήμερα θα φτιάξουμε δύο λαγάνες. Η μία θα είναι με αλεύρι σίτου ολικής και η άλλη θα είναι λευκή με προζύμι. Η γρήγορη και εύκολη είναι αυτή που γίνεται με την ξηρή μαγιά. Το προζύμι είναι της υπομονής. Αν λοιπόν θέλετε να φτιάξετε αυτή με το προζύμι, δώστε της χρόνο. Τόσο καλύτερο θα είναι και το αποτέλεσμα. Θα ρίξω στο μπολ 255 γραμμάρια νερό. Στο χλιαρό νερό θα προσθέσω το αναπιασμένο προζύμι. Βάζω 235 γραμμάρια αναπιασμένο προζύμι. Πρώτα θα το ανακατέψω. 480 γραμμάρια αλεύρι σκληρό και 15 γραμμάρια αλάτι. Θα τα ανακατέψουμε σε μια ομοιόμορφη ζύμη. Δεν χρειάζεται εδώ να πιάσετε με το χέρι. 3 λεπτά ανακάτεψα. Θα δείτε μόλις αρχίσει και ξεκολλάει η ζύμη από την κουτάλα, είναι έτοιμη σαν πρώτη φάση. Αυτή τώρα θα τη σκεπάσουμε με μεμβράνη και θα την βάλουμε στο θερμοθάλαμο. Εγώ χρησιμοποιώ το φούρνο της κουζίνας και ανάβω μέσα μόνο το λαμπάκι. Έτσι έχω μια θερμοκρασία γύρω στους 25 με 28 βαθμούς. Αυτό θα το βάλουμε πάλι στο ψυγείο και θα το κρατήσουμε σαν μάνα για το επόμενο ζύμωμα. Μετά από 30 λεπτά θα βρέξουμε λιγάκι τα δάχτυλά μας και θα πάρουμε το ζυμάρι τώρα και θα το κάνουμε διπλώματα. Έτσι. Δεν ρίχνουμε άλλο αλεύρι, δεν θέλουμε να σφίξει άλλο η ζύμη. Αυτό θα το κάνουμε για περίπου 5 λεπτά. Θα σκεπάσουμε πάλι και ξαναπάμε στο θερμοθάλαμο για άλλη μισή ώρα τουλάχιστον. Και παραπάνω να μείνει έως μία ώρα δεν πειράζει, αλλά το λιγότερο θέλει μισή ώρα. Μετά λοιπόν από μισή ώρα θα συνεχίσουμε όπως και πριν. Με τη μόνη διαφορά ότι τώρα θα λαδώσουμε λιγάκι τα χέρια μας. Τώρα δεν κολλάει άλλο το ζυμάρι. Για 5 λεπτά διπλώματα. Πάμε για ξεκούραση. Για να μην σας το ξαναδείξω, το επόμενο δίπλωμα θα είναι ακριβώς όπως τα κάναμε τώρα και μετά θα πάμε στο τελικό. Ερχόμαστε στην τελευταία φάση, θα λαδώσουμε το χεράκι μας. Θα βγάλουμε τη ζύμη από το μπολ. Θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο και στην επιφάνεια. Η ζύμη είναι σαν συννεφάκι. Θα τη μοιράσουμε στα δύο. Κάνουμε μερικά διπλώματα από έξω προς τα μέσα, εγκλωβίζοντας όσο πιο πολύ αέρα μπορούμε. Θα δώσουμε ένα μπολ. Βλέπετε πόσο λία έχει γίνει η ζύμη. Και θα τη βάλουμε μέσα. Λίγο λαδάκι και από πάνω. Σκεπάζομαι μεμβράνη και πάει στο ψυγείο για 12 ώρες τουλάχιστον. Μπορεί να μείνει και περισσότερο. Το ίδιο θα κάνω και με αυτό. Και θα ψήσουμε αύριο. Αύριο θα φτιάξουμε και τη γρήγορη λαγάνα, αυτή τη φορά με αλεύρι ολικής σίτου. Θα φτιάξω πρώτα τη λαγάνα ολικής και ώσπου αυτή να ανέβει και να οριμάσει θα ετοιμάσω αυτές που έφτιαξα χθες με το προζύμι. Οπότε θα τις ψήσουμε περίπου την ίδια ώρα. Σε 600 γραμμάρια αλεύρι ολικής θα ρίξω μέσα 12 γραμμάρια ξερή μαγιά και επίσης 12 γραμμάρια αλάτι. Θα τα ανακατέψω. Θα ρίξω στο μπολ 420 γραμμάρια νερό. Το νερό είναι χλιαρό εκεί γύρω στους 30 βαθμούς. Θα προσθέσω μέσα το ελαιόλαδο, 2 κουταλιές της σούπας ή 15 γραμμάρια και 20 γραμμάρια μέλι. Θα τα ανακατέψω να διαλυθούν. 600 γραμμάρια αλεύρι ολικής από σιτάρι. Ακριβώς την ίδια μπορείτε να κάνετε και με λευκό αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή σκληρό.
και τώρα θα τα ανακατέψουμε σε μια ομοιόμορφη ζύμη. Ανακάτεψα τη ζύμη με την ξύλινη κουτάλα για 5 λεπτά. Τη σκεπάζω και τη βάζω σε ζεστό σημείο για περίπου 45 λεπτά με 1 ώρα. Θα το δείτε να διπλασιαστεί περίπου η ζύμη. Στο μεταξύ ετοιμάζουμε και το ζαχαρόνερο. Θα ρίξουμε σε περίπου 60 γραμμάρια νερό 2 κουταλιές του γλυκού ζάχαρη. Έχουμε και ζουσάμι μπόλικο. Αυτό που βλέπετε είναι ακατέργαστο, γι' αυτό έχει σκούρο χρώμα, δεν είναι καβουρδισμένο. Έχω βγάλει αυτές με το προζύμι από το ψυγείο, όπου μείνανε 14 ώρες. Θα τις ρίξουμε εδώ λιγάκι ζαχαρόνερο και σουσάμι. Βάλτε όσο σουσάμι νομίζετε. Θα τη φέρουμε τούμπα και θα περιμένουμε λιγάκι να ξεκολλήσει. Θα ρίξουμε και από πάνω σουσάμι μπόλικο και θα αρχίσουμε τώρα σιγά σιγά να την ανοίγουμε και να δώσουμε στο ζυμάρι το σχήμα της λαγάνας. Ανοίγει από μόνο του, παρόλο που έχει βγει μόλις από το ψυγείο. Θα ραντίσουμε και εδώ με λίγο ζαχαρόνερο, γιατί θα δώσει και ωραίο χρώμα. Βάζουμε τα χέρια από κάτω και τραβάμε εκεί που τη θέλουμε. Αρκεί να χωράει στο ταψί μας. Θα κάνουμε τις κλασικές λακκούβες με τα δάχτυλά μας. Ο φούρνος είναι προθερμασμένος στους 200 βαθμούς στον αέρα. Θα ψήσουμε περίπου για 20 λεπτά, θα το δείτε να πάρουν ωραίο χρώμα. Και όταν ψήνουμε στον αέρα μπορούμε παράλληλα να τις ψήσουμε και τις δύο. Η μία είναι έτοιμη και τη μεταφέρω στη λαμαρίνα. Το ίδιο ακριβώς κάνω και με τη δεύτερη και πάμε για το φούρνο. Στο μεταξύ ανοίγω τις λαγάνες ολικής. Για 1 ώρα έμεινε η ζύμη να οριμάσει, έχει υπερδιπλασιαστεί. Θα τη βγάλουμε από το μπολ, θα ρίξουμε λίγο αλεύρι πάνω στον πάγκο, ίσα ίσα να μην κολλάει στα χέρια. Θα τη διπλώσουμε τώρα πολλές φορές και για να μην προσθέσω κι άλλο αλεύρι, βάλουμε λίγο ελαιόλαδο στα χέρια μας. Έτσι θα τη διπλώσουμε αρκετές φορές για περίπου 5 λεπτά. Θα μοιράσουμε τη ζύμη στα 2 για να κάνουμε 2 λαγάνες. Πάρα πολύ ωραία μαλακή ζύμη. Φτιάχνουμε 2 μπάλες και είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε τις λαγάνες στο ταψί όπως και τις προηγούμενες. Θα ραντίσουμε το αντικολλητικό χαρτί με ζαχαρόνερο. Θα ρίξουμε πάνω σουσάμι μπόλικο. Θα πάρουμε το ένα μπαλάκι και θα το αρχίσουμε να το ανοίγουμε, να του δίνουμε το σχήμα της λαγάνας με τα χέρια μας. Όσο πιο μεγάλη την κάνετε, τόσο πιο λεπτή θα βγει. Τις κλασικές λακκούβες με τα δάχτυλα σκεπάζω από πάνω με ένα φύλλο αντικολλητικού χαρτιού, το αφήνω να περιμένει 10 λεπτά πριν το βάλω στο φούρνο. Έτοιμες οι πρώτες, αυτές είναι με το προζύμι. Να και η πρώτη ολικής, ακριβώς 20 λεπτά 200 βαθμούς στον αέρα. 2 Νοεμβρίου το 23 το έφτιαξα αυτό και το σφράγισα. Δεν έχει ανοίξει καθόλου από τότε. Ήρθε η ώρα να το ανοίξω. Πω, ευωδίες. Συνταγή για το τουρσί θα βρείτε εδώ. Τσιμπουράκι. Στην υγειά μας. Καλή καθαρά Δευτέρα, καλά κούλουμα. Οι μπροστινές λαγάνες είναι με αλεύρι ολικής. Οι πίσω λαγάνες είναι με λευκό αλεύρι και προζύμι. Ψήθηκαν όλες το ίδιο
Αυτές με το προζύμι τις έπισα και τις δύο μαζί, αλλάζοντας τις θέσεις τους μετά από το μισό χρόνο ψησίματος. Απλά είναι πιο σκούρη, δεν υστερεί σε τίποτα από τη λαγάνα που είναι με λευκό αλεύρι. Να σπάσουμε και αυτή με το προζύμι. Αυτή έγινε πιο κυψελωτή γιατί είχε την ανάλογη προεργασία το ζυμάρι με το προζύμι. Λαγάνα χωρίς ταραμά δεν γίνεται. Αγαπημένη γεύση καθαρής Δευτέρας. Για και αυτή με το προζύμι. Έχει τελείως διαφορετική υφή από αυτή με το Ολικής και λίγο τρουσάκι από τις 2 Νοεμβρίου. Το τουρσάκι δεν παίζεται. Επιλέξτε εσείς ποια θέλετε να κάνετε. Όποια και αν φτιάξετε είναι εξαιρετικές. Στην υγειά σας, καλή Σαραγωστή.